Ευχαριστούμε θερμός τον εκπληκτό συναγωνιστή Γιάννη Κουλιανίδη για την εξαιρετική έκθεσή του, που μας θύμισε τις λεπτομέρειες που θυμόμασταν ή που είχαμε ξεχάσει. Και η έκθεσή του αυτή πραγματικά ανέσυρα από τα παλιά ένα πανό που είχαμε σε μια διαδήλωση παλιά που είχαμε κάνει στην πλατεία Αγίας Σοφίας μαζί με άλλους φορείς, πριν πολλά χρόνια, ως άτομα. Και τότε είχαμε βγάλει αυτό δειλία, ψέμα, προδοσία, να του συστήματος στην πεμπτουσία. Και πράγματι, με την ανάλυση του ο Γιάννης εδώ, μας κατέδειξε σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα πολιτικής εντός εισαγωγικών, διότι δεν το θεωρώ καν πολιτική, σε ένα παράδειγμα πρακτικής αυτού του συστήματος, το πώς ακριβώς αποτελεί την ενσάρκωση αυτών των φαύλων ιδιωτήτων. Και επίσης κατέδειξε και κάτι άλλο. Κατέδειξε το ότι τα κόμματα δεν αποτελούν μέσα εθνικής πολιτικής, αλλά τροχοπέδιλο. Και είναι εκπληκτικό όταν υπάρχει τέτοιο δυναμικό από κάτω. Τέτοια δυναμική σε ένα λαό, γιατί η μάζα ποτέ δεν αυτοοργανώνεται. Και εν τούτης είδαμε τέτοιες κινητοποιήσεις επαναλαμβανόμενες που εξέπληξαν το σύστημα, εξέπληξαν ακόμη και εμάς σε κάποιον βαθμό. Αλλά δυστυχώς έμειναν αυτά ακαθοδίκητα. Και οι τότε φορείς, ακόμα και τα λεγόμενα εθνικά κόμματα κτλ. Και αυτά απεδείχθησαν εξίσου αλυσιτελή και ανίκανα όπως και τα λοιπά κόμματα. Μια νεολαία η οποία έφρασε τότε και το 2018 με τις κινητοποιήσεις, τότε εγώ ήμουν στη Δανία. Ακόμα βέβαια, αλλά παρακολουθούσα όσο μπορούσα. Και είδαμε μια νεολαία να φράσει και την θυσία αυτή η οποία υποτίθεται ότι το ακραίο εθνικό κόμμα να είναι παντελώς απόν τη στιγμή εκείνη ακριβώς που η νεολαία χρειαζόταν κάποια καθοδήγηση, κάποιους να μπουν μπροστά. Όχι για να εκμεταλλευτούν όπως ήταν μαθημένοι ή εν λόγω κυρίως να κάνουν, αλλά για να προσφέρουν πραγματικά και να παράσχουν κάποιο βαθύτερο περιεχόμενο σε αυτό το οποίο εξεφράζει το δια του συναισθήματος, αλλά το οποίο έχει επίσης ανάγκη να εκφραστεί δια ενός πνεύματος αναλυτικού, ενός πνεύματος. Άρα για να το μεταδώσεις αυτό, για να επαγάγεις αυτό στους νεωτέρους, πρέπει όλα απ' όλα να το έχεις. Γιατί αν δεν το έχεις, τι να δώσεις? Να δώσεις φούμαρα. Να δώσεις φούμαρα βαμμένα με εθνικά χρώματα και όμορφες λέξεις. Αλλά δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό που θα αναστήσει τις ψυχές. Δεν είναι αυτό που θα επαγάγει αυτό που ανέφερε ο κ. Κουλιανίδης ως παραπέμπων στον σοφότατον Γουστάβο Λεμπόν, ότι από καιρού υστερών απαιτείται η ανανέωση της εθνικής ψυχής και ότι έχουμε λάβει ευτυχώς μέσα στην τόση διάλυση, μέσα στην τόση πικρή και συχνά αειδιαστική γεύση αυτής της διαλύσεως, ότι υπάρχουν και κάποια θετικά σημεία στηρίξεως, κάποια ερίσματα τα οποία θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει μια τέτοια κίνηση. Δεν αναφέρομαι σε κίνηση υπό τον όρο της κινήσεως, ενώ υπό την αφηρημένη της γενική έννοια της κινήσεως προς μια ανασύνταξη, μια άνοδο. Γιατί η ανανέωση της εθνικής ψυχής, το πρόβλημα με αυτούς που επεκαλούν την εθνική ψυχή, τα εθνικά ιδεώδη παλαιότερα, ήταν ότι τουλάχιστον στα χέρια της παραδοσιακής δεξιάς είχαν κατατήσει απολυθώματα, άνευ περιεχομένου και να περιεχομένου. Ή ίσως για να είναι δικαίως με ελάχιστο περιεχόμενο. Με περιεχόμενο ανεπαρκές. Ανεπαρκές για να ανάσει την λέλαπα του εθνομηδενισμού, είτε μαρξιστικού και μαρξιστικού, είτε φιλελευθέρου.
οι οποίοι τύποι βλέπουμε να συγκλίνουν καθόλου πλέον τα μέτωπα. Και βλέπουμε ότι με την μέθοδο της φοράς, της διαλύσεως και του σαλαμιού καταφέρνουν αυτόν τον λαό ο οποίος κατέβαινε κάτω να διαδηλώσει, καταφέρνουν να τον περιάγουν εις μια θέση παρτικότητος, να αποδέχεται τα πλέον αδιανόητα. Βεβαίως αδιανόητον είναι και η αναγνώριση των σκοπίων μιας κουτσιλιάς στο χάρτη ως δικαιωμένου την χρήση του Ιερού Πρόγραμματος της Μακεδονίας και της ιστορίας της Μακεδονίας. Καθήν μάλιστα στιγμή ο Γρηγόροφ απεδέχθη κάποια στιγμή δημοσίως, δια μιας δημοσίας γνώσεως, ότι επίσης με τον Μέγα Αλέξανδρο δεν έχουμε καμία απολύτως σχέση. Και αυτό είναι προφανές. Βεβαίως, τώρα για τον Μέσο Αμερικανό, ο οποίος δεν ξέρει ούτε που πέφτει η Μακεδονία, αυτή η προπαγάνδα μπορεί να έχει πέρασει. Και πολλό δε μάλλον όταν δεν υπάρχει κάποια συστηματική αντίδραση της άλλης πλευράς. Όταν ήμουν φοιτητής μεταπτυχιακός στην Δανία, υπήρχε πάνω από το μαθηματικό Ινστιτούτο, το οποίο είπε ο τριόροφος, υπήρχε ένα τέταρτος όροφος, ο οποίος δεν ανήκε ουσιαστικά στο Μαθηματικό Ινστιτούτο, αλλά ήταν ένα κέντρο προφανώς χρηματοδοτούμενο υπό των Βουλγάρων και ασχολούμενο με την ιστορία μεταξύ άλλων της Μακεδονίας. Και εξέδιδε προπαγανδιστικό υλικό, διαφωτιστικό υλικό στα αγγλικά, περί της Μακεδονίας και του πόσο Κύριλλος και Μεθόδιος φυσικά εισαμβήνω έρχεται κτλ. Και μιλάμε για δεκαετία του 80. Τέλη δεκαετίας του 80. Φυσικά, το ελληνικό κράτος και η ελληνική αντιδιαφώτιση, η οποία θα βασίζεται επί αυτών ιστορικών γεγονότων, εδώ παντελώς απούσαν. Διότι δεν τους ενδιέφερε. Με αυτά ασχολούνται τώρα. Δεν το θυμάμαι τώρα, όταν είχε γίνει η κρίση του 87, ήταν, αν θυμάσαι, μια κρίση του κλίματος. Εγώ σπούδαζα στο Όρκους, το οποίο είναι αρκετά μακριά από το Πορτογάλιο και τότε δεν υπήρχε και η γέφυρα και το ταξίδι ήταν μακριά από εκεί γιατί έπρεπε να πάρει στο Κύριο. Και τηλεφώνησα στην ελληνική πρεσβεία. Δεν είχα στρατευτεί βεβαίως ακόμα, ήμουν νεαρός και είχα αναβολή λόγω σπουδών. Και τους είπα ότι είμαι διαθέσιμος αν γίνει κάτι και μεταφερθούν κάποιοι Έλληνες, είμαι διαθέσιμος για να προσέλθω ως εθελοντής. Και μου απήντησε ένας υπαλληλάκος από την άλλη πλευρά. Έλα μωρέ, δεν θα γίνει τίποτα τώρα, τι ασχολείσαι τώρα, τι σε απασχολεί αυτό το πράγμα. Αυτή ήταν η απάντηση της υπευθύνου που δίδεται ελληνικής πρεσβείας. Αυτό το έσχος, αυτό το κράτος το οποίο φέρει ψευδός τον τίτλο ελληνικό κράτος, ενώ επανειλημμένος και συνεχώς επαληθεύουμε ότι στην πραγματικότητα αποτελεί το πιο ύπουλο εχθρό του ελληνισμού. Καθόν τρόπον ο Μέρτσος επικαλεί το εθνικά ιδεώδη ακριβώς για να τα υποσκάψει και να τα πολεμήσει. Αυτό το κράτος των φερόμενων και αγόμενων υπό των κομματικών συμμοριών πρέπει να καταπέσει. Και αν δεν καταπέσει, δεν πρόκειται να επιβιώσει το έθνος. Ανέφερε επίσης ο Γιάννης στην αρχή της ομιλίας του για την τακτική των πρώτων μεταπολεμικών και μετέπειτα, ας πούμε, με τη δεκαετία του 60 κυβερνήσεων, ίσως και της Ευρωπαϊκής, για τους οποίους το πρόβλημα των Σκοπίων θεωρείται ανύπαρκτο. Προκειμένου να μην θίξουμε τον μεγάλο σύμμαχο, έτσι, του οποίου στην πραγματικότητα αποτελούμε προτεκτοράτο όλο περισσότερο, παραχωρώντας πλέον όχι βάσεις, αλλά και είδο. Εντάξει, είναι μεγάλο θέμα να πω τώρα σε αυτό, δεν θα σας απασχολήσω πάρα πολύ, μην μακρύνω πολύ την εκδήλωση. Αλλά αυτό είναι η προσφυλής τακτική του συστήματος
Θα μου πείτε, το σύστημα δεν είναι πάνω, δεν το εμφανίζουμε ως κάτι και οι λέξεις η ίδια παραπέμπει σε κάτι οργανωμένο. Δεν είναι κατά ανάγκη πάντα έτσι. Είναι ένα σύμπλεγμα συναισθημάτων και φαύλων χαρακτηριστικών, τα οποία αναπαράγουν το ίδιο πράγμα και το πολλαπλασιάζουν. Δηλαδή, επειδή αυτοί οι οποίοι είναι και ξύπνοι, τώρα παριστάνουν τους ξύπνους πανηλήθιοι, ας πούμε, οι λένε θεωρίες συνωμοσίας, λέει. Μα είναι η δειλία τους πολλά. Δειλία, ψέμα, προδοσία. Η δειλία και το ψέμα. Η δειλία και το ψέμα, η οποία είναι το καταφύγιο του καθενός που δεν είναι εις θέση, δεν είναι ικανός να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα. Και η ανυπαρξία της πολιτικής, στην οποία επίσης αναφέρθηκε ο Γιάννης, έχει να κάνει με το ότι η πολιτική δεν είναι τεχνάσματα όπως μαθαίνουν αυτοί στις σχολές τους, των υπαλληλίσκων, στους οποίους παίρνουμε τηλέφωνο και μας λένε «Έλα, μωρέ, τι ασχολείσαι». Αλλά η πολιτική είναι το απόφρασμα μιας πυρήνης βουλήσεως. Και αν δεν υπάρχει αυτή η βούληση, η οποία φέρει και το σπαθί, η οποία είναι η άλλη όψη της πολιτικής της ειρηνικής, τότε δεν υπάρχει πολιτική, αλλά υπάρχει μια κοροϊδία. Υπάρχει μια σύμβαση, μια συνθήκη, η οποία επιτρέπει στους απατεώνας να διαιωνίζουν την απομυζητική του έθνους τακτική και πολιτική τους εντός εισαγωγικών. Αυτή είναι η πολιτική τους. Είναι κοινή αναγνώριση ότι το επίπεδο των πολιτικών, όπως και το επίπεδο του λαού γενικά, και το επίπεδο των μαθητών και το επίπεδο των φοιτητών, καταβαραθρώνεται συνεχώς. Και μπαίνει ένας καθηγητής σε μια τάξη πανεπιστημίου ή σε μια τάξη ηλικίου και νομίζει, και συχνά μπορεί να διαρωτηθεί, καλά, αυτοί δεν έχουν πάει γυμνάσιο, δεν έχουν πάει δημοτικό. Πώς ήρθαν εδώ, πώς έφτασαν εδώ. Καταπίπτει λοιπόν αντιστοίχως και το επίπεδο των λεγόμενων πολιτικών και ή το πολύ ψηλότερο παλαιότερα, τουλάχιστον αν δεν υπήρχε σοβαρότητα, υπήρχε σοβαροφάνεια. Έτσι. Όχι ότι υπήρχε βούληση όμως, δεν υπήρχε βούληση. Και από αυτήν την έννοια υπάρχει η σημερινή είναι επίγον των προηγουμένων, έστω κι αν είναι πολύ κατώτερη τους. Ας πούμε, σκέφτομαι τώρα που είχε στο νου ο Κανελόπουλος, ο παλιός Κανελόπουλος. Παναγιώτης Κανελόπουλος, πράγμα. Ο οποίος ήταν πολύ ορθωμένος. Έγραψε ιστορία του ευρωπαϊκού πνεύματος. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει αυτό κανείς. Άλλα περγαμηνές που ήσαν και ουσιαστικές τότε, δεν ήταν. Γιατί τώρα έχουν ευθεριστεί όλα. Αλλά τι να το κάνεις αυτό, όταν λείπει η φωτιά, όταν λείπει η βούληση, αυτή η φωτιά, αυτή η ενέργεια, η οποία θα κινήσει το έθνος, η οποία θα εμπνεύσει, η οποία θα μεταφέρει την φλόγα. Πώς θα μεταφέρει την φλόγα, όταν είσαι παγωμένος. Γιατί ευτυχώς ο συναγωνιστής Γιάννης Βουλιανίδης ήταν αρκετά αναλυτικός και του ζήτησα εγώ αυτό. Τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Αλλά θέλω να πω δύο-τρία πραγματάκια ακόμα. Διότι αυτή η άλωση, καταρχήν, ναι, να μην ξεχάσω. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, τότε που βγήκε ο Μητσοτάκης, ο Ματήρη, καταρχήν είχε πει ότι το θυμάμαι, γιατί προσφάτως τότε είχα επιστρέψει από την Δανία μετά τις μεταπτυχιακές μου σπουδές και είχε εξαγγείλει ότι θα έκλεινε, ήταν τότε τα γνωστά σκάνδαλα με τα πάμπερς και τα λοιπά, και είχε υποσχεθεί ότι θα τους έβαζε στη φυλακή. Και μόλις εξελέγει, το πρώτο πράγμα που είπε, και μάλιστα το θυμάμαι το είπε ενώ βρίσκεται το επιστέψει νομίζω στις ΗΠΑ, για να δώσει τα σέρβια όπως συνηθίζουν μόλις εκλεγούν και να πάρει την ευλογία τους. Και λέει, δεν νομίζω να υπάρχει κανείς Έλληνας ο οποίος να θέλει να μπουν στη φυλακή οι επικεφαλής του Πασόκ. Καλά βρε κόπανε, εσύ με αυτό το σύνθημα να βγήκες. Και καλά αυτός κόπανος.
χρησιμοποιήσουν μια λαϊκή κοριάτικη λέξη. Αυτοί που το ξέχασαν μετά και πήγαν και το ξαναψήφισαν, που δεν αισθάνθηκαν προσπευλημένοι, αυτοί τι ήσαν? Δυστυχώς, σε προσωπικό επίπεδο, εάν σε κάποιον από αυτούς φερθεί κάποιος φίλος τους κατά αυτόν τον τρόπο, δεν θα θέλουν να τον ξαναδούν. Αλλά έφνης, εκεί μετατρέπονται εις μάζα. Και τι ισχύει το καρδιωτάκιο? Μικράν, κατάπτυση των ψυχήν έχουν μάζα. Καρδίαν ιδιωτελή και παριάν ανέστητον εις τους κολάφους. Αυτό ακριβώς συμβαίνει. Και ο σοφός Γουστάβος Λεμπών ανέλησε πάρα πολύ ωραία και βαθιά αυτά τα θέματα στα περίφημα συγγράμματά του, τα οποία έχουν μεταφραστεί και στα ελληνικά, η ψυχολογία των όπλων και η ψυχολογία των επαναστάσεων. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι η δημοκρατία, το παρόν σύστημα, μασοποιεί τον νεοέλληνα ώστε και οι άνθρωποι αξίας έφνης να κάνουν τη βούλησή τους εν ώψη, διότι αισθάνονται τοποθετημένοι μέσα σε μια τεράστια μάστα. Και αισθάνονται ότι εάν αντιδράσουν θα είναι σαν ένας κούκος που δεν φέρνει την άνοιξη. Και κατά αυτόν τον τρόπο υποκύπτουν στην σαγίνη της μάσης και του πλήθους. Και μετά συνοστίζονται για το ποιος θα τους υποστηρίξει. Και έχουμε τα ΜΜΕ, τα εκπορνευμένα αυτά, τα σαχλά αυτά ΜΜΕ, τα οποία επί τόσα χρόνια συστηματικώς υποβαθμίζουν το επίπεδο του λαού εις όλους τους τομείς. Καταρχήν, από δεκαετίες, από τότε που έχουν συσταθεί, έχουν καθιερώσει ότι έχουν κάποια πρωινάδικα στα οποία χαζεύουν και αποφλακώνονται έτσι περαιτέρω οι μάσες και τα οποία είναι το πεδίο αναδιπλώσεως των κοινέδων και κάποιων ηλιθίων γυναρίων, τα οποία μόνο το θηλυκό φύλλο δεν δοξάζουν και δεν αναβιβάζουν. Αυτό το σφυροκόπημα, αυτό το μασάζ, όπως ακούσαμε τώρα τελευταία την λέξη για το αντίστοιχο που έκανε στους βουλευτάς της ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας εν ώψη της ψηφίσεως του υπεσχύμπτου αυτού νομοσχεδίου, το οποίο έχουν το θράσος να προβάλλουν ως νομοσχέδιο για την οικογένεια. Αυτό ακριβώς οι αρχαίοι μας πρόγονοι έλεγαν αρχή σοφίας ονομάτων επίσκεψης. Αυτό το γνωρίζουν. Αρχή διαλύσεως ονομάτων αντιστροφή. Αυτό ακριβώς εφαρμόζουν. Θέλουν να διαλύσουν την οικογένεια και λένε ότι ψηφίσουν για την οικογένεια, για την ισότητα στην οικογένεια. Ποια οικογένεια? Υπάρχει μια πολικότητα στη φύση, το άρεν και το δίλη. Άνευ αυτής της πολικότητας δεν θα έχει νόημα η οικογένεια. Και ακούσαμε αυτό το σαχλό υποκείμενο, το οποίο τα ΜΜΕ έχουν φουσκώσει σαν ένα μπαλόνι και ελπίζω ο συντόμος να σκάσει. Αυτός ο Τραβελάκης, πώς το λένε, Μανολάκης. Έτσι λέει. Ναι. Ο οποίος μας είπε ότι θέλει να υιοθετήσει δύο αγόρια. Έφυγε, έρθει τώρα και ρωτώ και εγώ που είμαι κακόβουλος, ας πούμε. Και γιατί αυτοί όλοι οι κουνιστοί όταν υιοθετούν παιδιά θέλουν να υιοθετήσουν αγόρια? Λοιπόν, και όταν του έθεσαν το ερώτημα, όχι γι' αυτό, αλλά από την άποψη την φεμινιστική του δικαιώματος της ισότητας, γιατί ορμάει τα κορίτσια γι' αυτό, και βγήκε και είπε τώρα το εξής εκπληκτικό, το οποίο δεν παρατήρησε κανείς από καμία πλευρά. Λέει, ο μόνος λόγος, λέει, που θα ήθελα να μπορεί είναι ο εξής, ότι εγώ μπορώ να συναισθανθώ και να συμμετάσχω και να βοηθήσω στην ανάπτυξη της σεξουαλικότητας του άρενος, ενώ για το φίλι δεν έχω ιδέα. Δηλαδή, ο Κασελάκης είναι ειδικός για την ανάπτυξη της ορθής σεξουαλικότητας του άρενος. Του, κύριε, φυλακή το στόματι μου. Δηλαδή τώρα δεν μπορώ να εκφραστώ όπως θα ήθελα. Είναι απίστευτο και δεν αντέδρασε κανείς. Πώς περνάνε έτσι αυτά? Δεν αντέδρασε κανείς αυτό. Ούτε αντέδρασε κανείς, τουλάχιστον εξ όσων γνωρίζω,
Όταν ήρθε εδώ, ήρθαν και οι γονείς του και λέει, πολύ καλό παιδί. Και σε αυτούς τους γονείς ήθελα να υποβάλω μια ερώτηση. Οι γονείς του, ομολογουμένως, σε μένα έτσι βλέποντας τους έβλεπα στον δρόμο, τα σημάδια καλή γνώμη για αυτούς. Ενώ η διαστροφή στο πρόσωπο του Κασελάκη είναι εμφανιστάτη σε όλο το σώμα και η αισιολογία. Αλλά ήθελα να ρωτήσω ειδικά τον πατέρα του. Πώς το λέμε, ο Τάιλερ είναι γαμπρός του ή λύφη του? Να μας το διευκρινίσει αυτό. Λοιπόν, επίσης, τώρα είναι μια συγκυρία. Κοιτάξτε, ο κόσμος είναι μαγικός. Είναι ένας συναγωνιστής μου εδώ, ο οποίος είναι πατέρας 2 μικρών παιδιών και με έχει καλέσει στο σπίτι του, έχουμε φαΐ και έχω γνωρίσει τα αγάπητα παιδάκια. Και πριν από καιρό, πριν από μήνες, βρέθη στο εξωτερικό και εκεί σε κάποιο από τους ενδιαμέσους σταθμούς αγόρασα κάποια δωράκια για τα παιδιά. Και ο συναγωνιστής, επειδή η ζωή χάρη στον κύριο Κούλιθ, τώρα το όλο μαζί, επειδή δεν θα πω εκεί, αλλά ρε παιδιά, κανείς δεν παρατήρησε ότι όταν συναντήθηκε με τον Νετανιάχου για να τον εκφράσει την καθολική του συμπαράσταση, ας πούμε, η Ελλάδα ήταν η μόνη τόσο φυσικά, νομίζω, χώρα που δεν ψήφισε υπέρ της ανακοχής τώρα, που δεν ήθελε να ακούσει το Ισραήλ, το να κάνει σε μπίπτη τον Νετανιάχου με το γαϊδευτικό. Άρα συμπεραίνω ότι ο Νετανιάχου πρέπει να ανταπέδωσε τη φιλοφρόνηση καλώντας τον Κούλιθ. Λοιπόν, τώρα να επανέλθω στο συναγωνιστή αυτό. Τα παιδιά... και κάτι άλλο. Για προσέξτε λίγο την ομιλία και την προφορά των δύο αυτών ανδρών, εντός πολλών εισαγωγικών, του, πώς τον είπαμε, του Κραβελάκη και του Κούλιθ. Γιατί εμένα μου θυμίζουν πάρα πολύ ο ένας του αλλού. Και μια άλλη συγκυρία, εγνωρίζω το, τις είπα, την κοιτίδα τους, την μικρίδα τους, ουσιαστικά αυτό που αναγνωρίζουν ως κοιτίδα τους. Και τώρα ο ηλίθιος κόσμος, ο ίδιος λαός παραπλανόμενος από τους λαοπλάνους των ΜΜΕ μέσω μαζικής εξαπατήσεως, νόμιζε ότι πήγε εκεί και εξέφτισε το ζήτημα της Ελλάδος και τους κατηγοροπλώτσαν. Κατηγοροπλώτσαν διότι τους είπε ότι εσείς, οι Αμερικανιά αυτοί οι διαστραμμένοι και εχθρικοί προς τη φύση και τον άνθρωπο και ιδίως προς τον λευκόν άνθρωπο εκτροπή της Αμερικής, αυτό αποτελεί το αποκορύφωμα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Αυτό τους είπε. Και δεν να το χειροκροτήσουν. Και από εκεί πέρα, αφού είναι δεδομένος, εντάξει, κάτσε τώρα στην άκρη να δώσουμε τα F-16 στην Τουρκία. Ναι. Αλλά ήθελα να πω. Τα δωράκια για τα παιδιά δεν. Και? Τα δωράκια για τα παιδιά. Ναι, τώρα θα έρθω εκεί. Λοιπόν, τα δωράκια αυτά, αυτός ο Σταυροσίτης λοιπόν, χάρη στη μεγαλοψυχία προς τις εταιρείες ενεργείας και τα λοιπά και όλα τα άλλα του κυρίου Κούλιθ, τρέχει όπως όλοι μας, τρέχει συνεχώς για να μείνει στο ίδιο σημείο. Με αποτέλεσμα, και όταν έχουμε κάποια συνάντηση, ξέρω εγώ, να μην μπορεί να έρθει. Σήμερα ευτυχώς μπόρεσε να πει επιτέλους, μετά από κατόπιν μακρού, ας πούμε. Και του λέω επιτέλους να σου δώσω και ένα δώρα. Έχει ένα αγοράκι και ένα πολιτσάκι. Λοιπόν, και τώρα διαρωτώμαστε. Τώρα, αυτό πρέπει να το δει ο Κούλιθ και ο Κασελάκης πολύ σεξιστικό. Γιατί κοιτάξτε τώρα τι πήραν. Είχα πάρει. Πρωτού ψηφιστήκαν. Είχα πάρει αυτό εδώ. Για το αγόρι. Και είχα πάρει αυτό εδώ. Τώρα, φυσικά τώρα, εάν ήταν κάποιος walk ή κάποια walk, τύπος ή τύπησα,
προφανώς θα δίνει και να τα αντιστρέψει. Να δώσει αυτό στο αγοράκι και αυτό στο κοριτσάκι. Γι' αυτό μιλάνε. Και στο τρίτο πρόγραμμα είναι ένας τώρα μου διαφεύγει το όνομά του. Κάπου προς το απόλυτα απογεύματα έχει μια εκπομπή. Στο τρίτο πρόγραμμα του ραδιοφώνου του κρατικού της κρατικής ραδιοφωνίας, εθνική ραδιοφωνία. Λοιπόν, ο οποίος χαιρετά όταν αρχίζει και τελειώνει την κουβή του, όλους, όλες και όλα. Αυτός είναι στο κρατικό κανάλι της δεξιάς κυβερνήσεως του Κούλιφ. Να τον χαίρεστε εσείς οι συντηρητικοί οικογενειάρχες που πάτε και τον ψηφίζετε. Είναι εθνική προδοσία. Τίποτε λιγότερο. Συνέργεια στην εθνική προδοσία. Και συνέργεια στην πιο κρίσιμη περίοδο που διερχόμεθα. Διότι αυτός ο Μιαρός, όπως το λένε ο πρόεδρος των ομοφυλοφίλων πρώην, ο Βαλιανάκος, ναι. Άκουσα, με πληροφόρησε κάποιος, δεν πολύ βλέπω ειδήσεις, δεν τις αντέχω, ότι ανεφώνησε η πόλη σε άλλο. Και πράγματι έτσι είναι. Αλλά τώρα διερωτώ με, η πόλη σε άλλο, πώς σε άλλο, έτσι ξαφνικά και στα καλά καθημερινά, όχι. Η πόλη δεν είναι άλλο τώρα. Η πόλη σε άλλο τολμώ να πω το 1974. Και δεν καμία φιλοκουντική διάθεση κτλ. Διότι υπήρξαν εγκληματίες, διότι είχαν τη μοναδική ευκαιρία να κάνουν επανάσταση και έκαναν ένα φιάσκο. Μετά το οποίο επανήλθε ισχυροτέρα η φαυλοκρατία. Έβγαινε ο Παπαδόπουλος, ανατρέπει τον εθνικό κίνδυνο, την εθνικώς επικίνδυνο κατάσταση και μετά διατηρήσει, θα επανέλθω στην ομότητα. Ποια νομιμότητα δεν είναι, θα επανέλθεις. Και μου λες ότι κάνεις επανάσταση. Η επανάσταση το πρώτο που κάνει είναι ότι εγκαθιδρύει επαναστατική νομιμότητα. Δεν μπορείς να εγκαθιδρύσεις επανάσταση με βάση τους νόμους της αντεπαναστάσεως. Του φαύρου το οποίο πας να ρίξεις. Και εδώ έρχεται και το άλλο. Δεν μπορούμε να πολεμήσουμε αυτή τη φαυλότητα με βάση το λεξιλόγιο, τους όρους συζητήσεως και τους όρους, τους γλωσσικούς όρους των εχθρών και των υποσκαπτών του πνεύματος, της ψυχής, του έθνους. Δεν μπορούμε. Όμως μας παγιδεύουν σε αυτό και εμένα τώρα και τον Γιάννη δεν μπορούν να μας παγιδεύσουν. Αλλά τους νεοτέρους τους παγιδεύουν δυστυχώς. Διότι δεν τους παρέχουν κανένα διέξοδο, καμία διέξοδο. Κανένα εναλλακτικό. Η πρώτη μέρα ως αντεπαναστάτες εμφανίστηκαν. Το συνέδριο. Στο διόρθωση για οργανώσει 3 μέρες αργότερα. Δήλωναν ότι είναι αντεπαναστάτες. Α, μάλιστα. Έτσι. Είναι δηλαδή αντίδραση της συντηρήσεως. Η δράση υποτίθεται στην επανάσταση. Ενδιαφέρον αυτό, δεν ήξερα αυτή που λέει. Σε 3 μέρες το αλλάξανε μετά. Μάλιστα. Και ελέγχει που γλώσσα. Όμως βλέπουμε πάρα πολλά σκουπίδια τα οποία συνοστίζονται. Αλλά σκέφτομαι το εξής. Κάπου βαθιά στο βάθος της γης του Έλληνος υπάρχει ένας θησαυρός. Τα σκουπίδια συνοστίζονται και εξωθούν, σπρώχνουν το ένα το άλλο προκειμένου να επικρατήσουν. Και φεύγει το ένα, έρχεται το άλλο. Και βλέπετε τώρα ότι αυτά που λέγανε οι ίδιοι πριν από 10 χρόνια, αν πάρεις αυτή η πρόδρομη της κουλτούρας, αυτά θα τα θεωρούσαν αντιδραστικά και άκρως συντηρητικά και πατριαρχικά τώρα. Πολλά από αυτά. Και δεν ξέρω τι θα πρέπει να περιμένουμε σε 10 χρόνια ή σε 15. Και το πρόβλημα είναι ότι όσο συνεχίζεται αυτή η κατάσταση, τόσο υποβαθμίζεται. Διότι αν ήρθε αυτό το τερατούργημα νομοσχεδίου να μην πω πολύ, να μην πω 50, προ δεκαετίας, προ 20ετίας, οι αντιδράσεις θα ήταν τεράστιες. Τα φέρνουν όλα χρονισμένα. Και τους περνάει. Εδώ πήραν έναν τζούφιο, έναν ανύπαρκτο και τον κάνανε
διεκδικητή της προεδρίας ενός κόμματος το οποίο ήταν αριστερό και ριζοσπαστικό, του ΣΥΡΙΖΑ, μέσα σε ώρες άρχισε να βομβαρδίσει το κοινό και ξαφνικά βρέθηκε ο πρώτος στην δημοτικότητα. Και εντάξει, στην αρχή σκεφτόμουν κι εγώ ότι πώς είναι να πει, πώς υπάρχει πρώτη φορά 60% πώς υπάρχει. Λέω, θα επιστράτευαν όλες οι αδελφές εκεί πέρα. Παρότι φαντάζομαι ότι μπορεί να υπάρχουν κάποιοι, δηλαδή μπορεί να είναι κάποιοι ομοφυλόφιλοι, οι οποίοι δεν συμμερίζονται απαραίτητος αυτήν την κουλτούρα, ας πούμε. Αλλά εγώ λέω τώρα, βλέπω όλος συναγωνιστάς να είναι έξω από τα ρούχα τους κτλ. Είμαι κι εγώ, αλλά λίγο πιο συγκρατημένα, δεν ξέρετε γιατί. Γιατί τώρα αυτό μπορεί να αποτελεί μια θεσμοθέτηση που δίνει στον Βαλιανάτο και στον κάθε Βαλιανάτο το δικαίωμα να λέει η πόλη σε άλλο. Όμως για μένα ήταν πολύ σημαντικότερο, πολύ κρισιμότερο σημείο καμπής, ξέρετε ποιο? Όταν επιτράπησαν αυτά τα επέχθηνα gay parades και τα λοιπά, prides και τα λοιπά. Αυτό ήταν για μένα το ισχυρότερο. Ότι αυτή η ασκημία επιτράπει να προβάλλεται και το πολιτικό κατεστημένο συνοστίστηκε στις τάξεις τους για να δείξει την ομοφροσύνη έναντι της πολιτικής ορθότητας. Της διαλύσεως. Για εμένα εκείνο ήταν το κρίσιμο σημείο. Διότι διελύθη η αισθητική. Διελύθη, αυτό είναι. Δηλαδή η αηδία που αισθάνεσαι όταν βλέπεις κάποιες φυσιογνωμίες. Όταν ακούς κάποιες φωνούλες από αυτούς με μια διαστροφή εγγενή μέσα εκεί. Όπως επίσης, όταν καταπιέζεται το υγιές ένστικτο, η υγιής αισθητική. Όπως αυτό γίνεται επίσης και στην περίπτωση της καταπολεμήσεως του φυσικού, του υγιούς, διαιτικού инстинκτου. Δηλαδή, δεν μπορεί τώρα το κάθε είδος, αυτό δεν αφορά μόνο στο λευκό άτομο. Όλα τα ίδια αισθάνονται μια οικειότητα προς το ίδιο και μια επιφύλαξη τουλάχιστον και σφίξιμο απέναντι του εχθρικού, απέναντι του αλλοτρίου, απέναντι του οθρίου. Έτσι. Λοιπόν, όταν αυτό το καταπιέζεις, ήδη διαστρέφεις τον εαυτό σου. Εδώ διαστρέφεται η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια διαδικασία, μάλλον εμπλέκει κάποιες διαδικασίες μαθήσεως από την εμπειρία και χρησιμοποιώντας λογικούς κανόνες και συνάφειες κυρίως. Και η τεχνητή νοημοσύνη συχνά συνέβη να συγχύσει Αφρικανούς με πηδικοειδή. Όχι επειδή ήταν ρατσιστικό, αλλά επειδή αντικειμενικά βλέποντας, συγκρίνοντας τις εικόνες, τον χρώμα όπως λένε, τη μορφή του κρανίου, τα ανατομικά χαρακτηριστικά, τους μετοπιαίους λοβούς και όλα τα άλλα χαρακτηριστικά, τους έβλεπε ότι είναι πολύ εγκύτερα προς ένα άλλο είδος παρά προς το ανθρώπινο είδος των λευκών, ας πούμε και των κυτρίνων. Αυτό βέβαια δεν είναι δυνατόν να το επιτρέψουν. Οπότε κοιτάζουν τώρα να το περιορίσουν. Και τι αποδεικνύεται? Αποδεικνύεται ότι επιβάλλοντας αυτούς τους περιορισμούς καταστρέφεται, αποδεκατίζεται η αποτελεσματικότητα και η ακρίβεια της τεχνητής νοημοσύνης. Και βρίσκονται σε δίλημμα, εγκροτημένο. Τι να κάνουν? Υποχρεωμένοι να παραβιάζουν την λογική. Γι' αυτό. Ακριβώς, ναι. Και αν έχεις έναν indoctrinated, που λέμε, πώς το λέμε, έναν πορωμένο, έναν αποβλακωμένο, που έχει υποστεί πλήση εγκεφάλου, μπορεί να μιλάει φαινομενικώς λογικά συνέχεια και ξαφνικά σου πετάει κάτι το οποίο είναι κεραμίδα, ας πούμε, έτσι. Αυτός θα το κάνει. Όμως η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα το κάνει. Διότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να είναι walk. Αν θέλεις να την κάνεις walk, τότε θα πάψει να είναι και νοημοσύνη. Αυτοί τώρα οι οποίοι
εν μέρει προφασίζονται πως έχουν κάθε νοημοσύνη, αλλά σε κάποια άλλα ζητήματα χάνουν κάθε έκδοση νοημοσύνης ξαφνικά. Έτσι. Δηλαδή, χάνουν η νοημοσύνη στις διακρίσεις μεταξύ άγνωστη και δήλωση. Και τώρα να μιλήσουμε και σε καθαρά φυσικό επίπεδο. Πόσο μάλλον αν πάμε και σε ανώτερα επίπεδα. Διότι η ιδιώτης του ανδρός και η ιδιώτης της γυναικός έχουν και την πνευματική τους, την ψυχική τους βαθύτερη και την πνευματική τους σκοπιά. Και αυτοί αφενός προσπαθούν να απομειώσουν όλη τη διαφορά στο φυσικό επίπεδο, ότι είναι εκεί και μόνο. Και αφετέρου, και εκεί στο φυσικό επίπεδο, και εκεί τα απομειώνουν. Διότι λένε η διαφορά είναι στα γενικά όργανα. Και ήταν ένας πολύ μορφωμένος, ο ακαδημαϊκού χώρου προερχόμενος επίσκοπος, Μητροπολίτης, ποιος ήτανε? Μεσογείας, ναι. Ο οποίος και άκουσα, δεν διάβασα όλη την αναφορά, αλλά άκουσα τυχαία ακούγοντας κάποιο εκκλησιαστικό ραδιόφωνο στο ταξίδευα κάπου. Άκουσα κάτι το οποίο με εξένησε, ενώ έλεγε πολλά άλλα καλά, αλλά έλεγε ότι η διαφορά, η φυσική διαφορά εντοπίζεται στα διοικητικά όργανα. Η μεγαλύτερη διαφορά φύλου μεταξύ ανδρός και γυναικός δεν είναι αυτή που εντοπίζει στα διοικητικά όργανα. Είναι ο εγκέφαλος. Είναι ο εγκέφαλος. Το φύλο εδράζεται στον εγκέφαλο. Δεν εδράζεται στα διοικητικά όργανα. Και άμα πάμε και λίγο βαθύτερα, η ομοφυλοφιλία, όταν δεν είναι έξωθεν εκβαλλωμένη όπως είναι και από τις συνθήκες χώρας κτλ., κυρίως διαμορφώνονται, έχει αποκαλυφθεί αυτό, έχει ανακαλυφθεί αυτό μάλλον, έχει στοιχειοθετηθεί από έρευνες αρχικώς ενός Ολλανδού ψυχιάτρου, αλλά ακολούθησαν κι άλλες. Διενεργείται, ολοκληρώνεται κατά τη διάρκεια της σκήσεως. Διότι κατά τη διάρκεια της σκήσεως, ο εγκέφαλος του εμβρίου είναι αδιαφοροποίητος. Και έχουμε και βιολόγους εδώ μέσα. Να με διορθώσω αν πω κάτι λάθος. Και διαφοροποιείται ο εγκέφαλος από ένα μικρό αρένων ορμονών τεστοστερόνης μέσα στην κοιλιά της μητέρας, κατοικίας. Αυτό συμβαίνει. Εάν όμως η μητέρα παρουσιάζει μια διαταραχή είτε ψυχικής, είτε φαρμακολογικής, είτε άλλης νοσηράς προελεύσεως και με ψυχασθένεια που κυριαρχεί στην εποχή μας και την ερωτικότητα και τον μεναντισμό κτλ., δεν είναι περίεργο, τότε αναστέλλεται ή περιορίζεται αυτή η διαφοροποίηση. Οπότε ο εγκέφαλος δεν είναι αρκετά διαφοροποιημένος όταν έχει γεννηθεί το έμβριο. Από εκεί ξεκινάει. Και βεβαίως αυτό μπορεί να το δει κανείς ως ένα φυσικό ελάττωμα, όπως υπάρχουν και τόσα άλλα φυσικά ελαττώματα. Δηλαδή, μπορεί άλλο παιδί να γεννηθεί με το στόμα του ενωμένο. Έτσι, και πρέπει να κάνουν εκκίνηση για να το διαπλήσουν. Ή ένα σωρό άλλες ανομαλίες που είναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό, επειδή γεννιόνται κάποιοι έτσι, το καθιστά φυσιολογικό. Αλλά για να έχεις την ορθή εκτίμηση του φυσιολογικού ουσιαστικά και του φύλου, πρέπει να έχεις και λίγο βαθύτερο υπόβαθρο και λίγο μεταφυσικό υπόβαθρο και δεν έχω βρει καμία ανάλυση καλύτερη από αυτή που κάνει ο Εύγλωτος στο γνωστό του έργο. Η μεταφυσική του φύλου. Πάμε με μεταφυσική του σεξ. Είναι το τύπος. Λοιπόν, αυτά όλα διαλύουν. Αυτά όλα όχι απλά διαλύουν, αλλά αντιστρέφονται. Και έρχονται να μας επιβάλλουν το αειδιαστικό, το απεχθές, το νοσηρό, ως όχι απλά φυσιολογικό, αλλά ως νόρμα. Ως νόρμα, συγγνώμη, είμαι ακόμα κρυωμένος και ο λαιμός μου δεν είναι αρκετά κατάλληλο για γεωγραφία, αλλά πρέπει να κάνει και ένα μουσάδιο. Ναι. Και λέω τώρα, αυτή, έστω οι συσχέσεις προς το φυσικό, είναι το πιο προφανές και για τον κάθε ηλίθιο. Αλλά αυτός που έχει υποστεί πλήση στην εγκεφάλου είναι πολύ χειρότερος.
Διότι αν πάρει και ένα πολύ χαμηλή νοημοσύνη άτομο, θα γνωρίζει τη διαφορά του. Ένα ο οποίο έχει γνωστή πτήση εγκεφάλου θα την αμφισβητεί. Όπως το βλέπουμε σήμερα. Αλλά έστω θα περίμενε κανείς να γίνει περισσότερη επίκληση της φύσεως, αν μη τι άλλο, και να αντιδρούσαν πολύ περισσότεροι από αυτή τη φάση. Αλλά είναι θλιβερό ότι ο κύριος φορέας της αντιδράσεως, τουλάχιστον της ιεράς αντιδράσεως, αυτής για την οποία ακούσαμε, υπήρξε η Εκκλησία. Η Εκκλησία, δηλαδή οι άλλοι τι έκανε. Και η αντίδραση σε αυτό ήταν η εξίσου θρησκευτική και δογματική θέση των διαφόρων φορέων του γοητισμού, φιλελευθέρας, κεντρώας ή μαρξιστικής υφής και χαρακτήρας. Και μάλιστα το αστείο ήταν ότι ακούσαμε μητροπολίτες να μιλούν και για τη φύση. Δηλαδή έφτασε και η Εκκλησία να μιλήσει για την φύση. Και της Θεής δόξα, αφού μίλησε η Εκκλησία για φύση. Γιατί εγώ από ό,τι έχω διαπιστώσει, συνήθως αντισταθέμεται την φύση. Δεν φρονώ αυτό. Αλλά αυτό το επιχείρημα το έφεραν απέναντι κάποιων άλλων, οι οποίοι ήσαν μαρξιστές, φιλελεύθεροι. Οπότε το επιχείρημα αυτό ακούγεται γλύο. Και τους το λέγαν κατάμοντα. Και δεν είχαν κάτι άλλο στην φαρέτρα τους για να πολεμήσουν. Και είναι τραγικό αυτό. Είναι τραγικό. Λοιπόν, θέλω να γιάσω τον κατέμο πριν την διακόλη, λοιπόν, θα μιλήσω λίγο. Τελικά θα αναγκαστώ να σταματήσω λόγω του λαιμού. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν να ανασκουμποθούμε και να προσπαθήσουμε να εκπαιδεύσουμε. Διότι από αυτό που ανέφερα τελευταία ήταν απλώς μια περίσταση της ελλείψεως εκπαιδεύσεως, της ελλείψεως ενοράσεως, βαθύτερως ενοράσεως και εν την προκειμένη καταστάση δεν έχουμε εδώ για να πω, για να εξοβελήσω κάποιους πατριώτες οι οποίοι ενστερίζονται τον χριστιανισμό ή δεν τον ενστερίζουν. Εμένα, σε ό,τι αφορά την πολιτική δράση, αυτό είναι, πώς να πω, αλλού παπά Ευαγγέλιο. Δηλαδή, άλλο πράγμα. Αυτό με ενδιαφέρει είναι ο χριστιανός και ο επικαλούμενος και ο τιθέμενος υπό την στέγη της Εκκλησίας. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην περνά έναν διεθνισμό και εξ ενός αίματος επίησεν τους πάντας και ουκ εν Έλληνοι Ιουδαίος. Εάν αυτό δεν περνάει, από εκεί πέρα είναι δικό του πρόβλημα με τη συνείδησή του, πώς θα φέρνει βόλτα. Με ενδιαφέρει αυτό είναι και το νόημα αυτού που είπε ο Γιαννόπουλος, μια και θυμήθηκε ο Γιαννόπουλος στα νομιστήσεις προηγουμένως. Πας παπάς που βάζει τον χριστιανισμό πάνω από την Ελλάδα, ξουριστεί του. Αυτό βέβαια, αν το δούμε βαθύτερα, ένας χριστιανός δεν μπορεί. Ένας χριστιανός ο οποίος διαβλέπει την ουσία μιας θρησκείας δογματικής και επικαλυπτικής, έτσι, σημιτικής θρησκείας όπως είναι ο χριστιανισμός. Δεν μπορεί ο χριστιανισμός να δεχθεί μια ή οποιαδήποτε θρησκεία αβρααμική να δεχθεί μια αρχή ανώτερη από αυτόν. Διότι άπαξ δεν το κάνει, αυτό αναιρείται. Όμως το θέμα είναι ότι ο λαϊκός χριστιανός, ο χριστιανός της υπαίθρου, δεν είναι έτσι. Δεν έχει βγει από θεολογικά σεμινάρια. Έχει ένα χριστιανισμό ο οποίος έχει ολοκληρωθεί μέσα στη λαϊκή παράδοση. Και αυτού του χριστιανισμού αυτή τη στιγμή είμαστε σήμερα. Γι' αυτό πρέπει να το αντιληφθούμε. Και από εκεί και πέρα, οι φιλοσοφικές μας, οι μεταφυσικές μας και οι λοιπές αναζητήσεις μπορούν να γίνονται σε άλλον κύκλο. Όχι ότι θα πάμε στο συλλαλητικό κέρμα. Αυτά ως διευκρίνηση κάποιων, γιατί είναι και κάποια φιλίες οι οποίοι τα μπερδεύουν. Πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Το ποιος είμαι εγώ νομίζω είναι επαρκώς γνωστό. Δεν χρειάζεται να το διατηρήσω, να το υπερασπιστώ. Αλλά πρέπει να έχουμε πνεύμα
πολιτικών. Όχι υπό την έννοια της πολιτικής που εννοούν αυτοί, αλλά υπό την έννοια της πολιτικής, της δράσεως, της αποτελεσματικότητας. Υπό την έννοια της δημιουργίας εκείνης της πολιτικής δυναμικής, η οποία θα ανανεώσει την ψυχή του έθνους. Και η οποία πολιτική δυναμική είναι ακριβώς καρπός της βουλήσεως και του πνεύματος. Αυτό το πνεύμα, αυτή την βούληση ερχόμαστε ως άρμα και ως συμπλέγματα διάφορα συναφή πέριξ του άρματος να υπερασπίσουμε, να προαγάγουμε και να κρατήσουμε. Να κρατήσουμε ως λάβαρο που δεν υποστέλλεται, όσο διαολικός και όσο τυποτέλειος και όσο σιχαμερός και αν έχει γίνει ο κόσμος γύρω μας. Αλλά ακριβώς αυτή η νησίδα και τέτοιες όλες αυτές οι νησίδες είναι που μας δίνουν ένα λόγο υπάρξεως. Γιατί ειλικρινά σε αυτόν τον κόσμο πολλές φορές θα ευχόμουν να γινόταν κάτι, να πάω μια αποστολή κάπου, να πέσω, να γκρεμοστατιστώ 1000 μέτρα σε κάτι το οποίο θα δίνει νόημα και στο θάνατό μου. Γιατί η ζωή, όπως έχει γίνει σε αυτό, δεν έχει νόημα. Αποκτά μόνο νόημα μέσω των αγώνων. Ως αρχή μας τον σεβασμό. Και σεβασμό ως ένας εθνικιστής πρέπει να δείχνουμε σε κάποιους άλλους εθνικιστές που έχουν μεταφέρει την ιδέα μέχρι εδώ. Σαν μια δάδα. Και ένας άνθρωπος που έχει μεταφέρει την ιδέα μέχρι εδώ και συνεχίζει να την μεταφέρει είναι ο κύριος Γκέκας. Κύριε Γκέκα, να μας πείτε δύο λόγια. Έχοντας ειδικός προσφάτως επιστρέψει μετά από πολιτική απουσία στην μακρινή Σκανδιναβία, στη Δανία, όπου βεβαίως ο αγώνας μου δεν σταμάτησε, τόσο ως επικεφαλής του άρματος, αλλά και επίσης επιτοπίως, όπου είχα και προϊστορία από τα χρόνια μου, τα νεαρά μου χρόνια ως μεταπτυχιακού φοιτητού εκεί. Οπότε και ήμουν στο πολιτικό συμβούλιο της εκεί Εθνικοστατιστικής Κινήσεως, στη χρυσή περίοδο αυτής της κινήσεως, του πρώτου DNSP. Επιστρέφω σε μια Ελλάδα η οποία με υποβάλλει σε ένα σοκ, παρότι ερχόμουν ενδιαμέσως, αλλά όταν έρχεσαι για λίγο είναι πιο δύσκολο να καταλάβεις, να διαγνώσεις την κατάσταση. Περπατώντας στην πόλη, βλέπω μια αλλίωση φυσιογνωμιών, ηθών, μια σύγχυση φυλών και φίλων, μια κατάσταση η οποία νομίζω ότι και πριν από 15 χρόνια δεν ήταν τόσο καταστροφική. Επιπλέον βλέπουμε ότι ο εχθρός, το σύστημα, πλέον κατεβάζει όλες τις μάσκες και λειτουργεί χωρίς προσχήματα και επιτίθεται πλέον εν τούτης, παρότι είναι απροσχημάτιστη η στάση του και η επίθεσή του, ο κόσμος, ο πολύς ο κόσμος δεν ξυπνάει, δεν αφυπνίζεται και ενώ κατεβάζει τις μάσκες, ακούμε την Ντόρα Μπακογιάννη να λέει ότι μετά την καταστροφική πλημμύρα την οποία αποδίδουν στην κλιματική αλλαγή, την περιβόητη αυτή κλιματική αλλαγή που πανηληθίως όλοι πιπιλίζουν σαν καραμέλα και για την οποία κάποια μέρα θα μιλήσω εκτενώς για την απάτη αυτής της ιστορίας, όχι της κλιματικής αλλαγής, διότι η κλιματική αλλαγή πάντα υπάρχει, αλλά της ιστορίας του διοξιδίου του άνθρακος και των περδομένων αγελάδων οι οποίες προκαλούν την κρίση την κλιματική και αυτές οι ανοησίες. Και μας είπε ότι την εγκατάλειψη της υπαίθρου και των χωριών της Θεσσαλίας μπορούμε να την λύσουμε εγκαθιστώντας εκεί πρόσφυγες από την Αραβία, από το Πακιστάν, από την Βόρειο Αφρική, οι οποίοι θα πάνε οι άνθρωποι εκεί, είπε,
θα στείλουν τα παιδιά τους στα σχολεία, μιας και δικά μας παιδιά πλέον δεν υπάρχουν στην Ήπεθρο λίγο πολύ, και έτσι όλα καλά και όλα ωραία. Αυτά είναι τα σχέδιά τους. Εν τω μεταξύ, αυτοί που έρχονται από εκεί έχουν κάποιες παραδόσεις. Εμείς όσες παραδόσεις είχαμε, τις έχουμε διαλύσει, τις έχουμε εξευτελίσει και έχουμε φτάσει μέχρι του σημείου να μιλούν. Άκουγα έναν Καραγκιόζη, έναν Κουκουλόπουλο του Πασόκ τις προάλλες, ο οποίος μιλάει και λίγο έτσι χωριάρικα και προσπαθεί να δείξει ότι είναι άνθρωπος του λαού τάχα και έλεγε γιατί ο γάμος δεν είναι θεσμός, τι ανοησίες είναι αυτές. Υπήρχε αναπαραγωγή του ανθρώπου και πριν από το γάμο. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι Καραγκιόζάκοι, ο οποίος λέει ότι ο γάμος δεν είναι θεσμός. Σκεφτείτε τώρα πού έχουμε φτάσει για να καταλήξει στο ότι βέβαια δεν συνέχεται και με το προηγούμενο που λέει ότι η αναπαραγωγή γινόταν κι αλλιώς. Ωραία. Αυτός το βλέπει πρακτικά, αναπαραγωγικά. Και πώς τώρα θα γίνεται δηλαδή η αναπαραγωγή μέσω ομοφυλοφίλων. Όλη αυτή η αηδία, όλη η ασκή της αηδίας που έχουν ξεκινήσει και έχουν καταπλημμυρίσει το σύμπαν και δεν αντιδρά τίποτε. Γιατί ο λαός έχει διαφροθεί. Διότι έχει διαφροθεί η αισθητική, έχει διαφροθεί η αίσθηση σε αυτή. Ο παλιός, εμείς που είμαστε λίγο παλιότεροι και έχουμε μεγαλώσει κάποιοι από εμάς σε χωριά, και θυμάμαι τους παππούδες όταν εγώ ήμουν παιδί, έμενε ο παππούς στο σπίτι και είχε μια άβρα. Πατριαρχική, ναι. Λοιπόν, αυτό το ήθος λείπει στις μέρες μας. Και μπορεί να υπάρχουν αρσενικά, δεν υπάρχουν άνδρες. Άνδρες που να σταθούν ως πρότυπα. Άνδρες οι οποίοι με τη μόνη τους παρουσία να συμφλίψουν αυτά τα σκύβαλα και να τα κάνουν να αναδεικνύονται σε όλη τους την γελιότητα. Και αυτά τα πρότυπα δεν πρέπει να τα προβάλλουμε από τα βιβλία ιστορίας. Ναι, πρέπει. Αλλά αυτό δεν έχει την δράση που θα πρέπει να έχει, την δραστικότητα στην εποχή μας. Για να έχει την δραστικότητα στην εποχή μας θα πρέπει αυτά τα πρότυπα να ενσαρκωθούν και να ξαναγίνουν ζωντανά μέσα από νέους ανθρώπους, μέσα από τωρινούς ανθρώπους, μέσα από πρότυπα που θα ενσαρκωθούν. Γι' αυτό ο καθένας από εσάς, εάν θέλει πραγματικά να προσφέρει πραγματικά κάτι στην σωτηρία και στην ανόρθωση και στην επανόρθωση της Ελλάδος και του έθνους μας, θα πρέπει να προσπαθήσει όσο είναι δυνατόν να ενσαρκώσει αυτά τα είδωλα. Να ξαναγίνει, να τα πραγματώσει στον βίο του. Οι θεωρίες πλέον δεν βοηθάνε. Δεν βοηθούσαν ποτέ και προφανώς δεν βοηθάνε στις κρίσιμες στιγμές. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι πρότυπα. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι ανδρεία. Είναι τα πατριαρχικά πρότυπα και τα γυναικεία πρότυπα, τα υγιή γυναικεία πρότυπα. Και όχι ο αρρωστημένος μεναδισμός της εποχής μας, ούτε πολλό μάλλον ο γοητισμός και η διαβολική αυτή κατάσταση, η οποία πλέον μας φέρνει σαν ένα βαρύδιο, μας τραβάει στον πάτο της θαλάσσης. Όχι της θαλάσσης, του βούρκου. Αυτό όμως δεν θα πρέπει να μας απελπίσει και να είστε βέβαιοι ότι εάν πραγματικά υπάρξουν κάποια φωτεινά παραδείγματα, έστω κι αν είναι ένα στα 1000, ένα στο εκατομμύριο, θα λάμπουν μέσα στο σκοτάδι. Πολλό μάλλον λόγω της σκοτεινιάς του περιγύρου. Γι' αυτό να είστε σίγουροι. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Ιερό Λόγο που μου προσεκάλεσε. Να είστε καλά, να αγωνίζεστε και να προσπαθήσετε όλοι, ο καθένας, να αισθάνεται υποχρέωση να γίνει ένα πρότυπο. Το πρότυπο μιλάει πολύ περισσότερο από τα λόγια μας. Έρωστε.